Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Βανέσα και πάμε να παίξουμε Minecraft. Είμαι εγώ παιδιά, ο αδερφός της και επειδή δεν ξέρει να παίζει και καλά Minecraft τώρα, δεν ξέρει να κάνει βίντεο πώς να το σταματήσει. Είμαι εδώ για πρώτη φορά για να τη μάθω και θα εμφανίζομαι σε κάποια βίντεο παιδιά. Ωραία, όνομα κόσμου, εντάξει. Θέλω να κάνετε ένα sub στην αδερφή μου, μια εγγραφή και ένα like. Έλα Βανέσα, παίξε. Όχι, κάτσε. Έτσι το θες, Να. Ωραία, παίξε Βανέσα. Μίλα. Πες, απλά πάντα αυτό. Συνέχεια. Ωραία, πες ότι παιδιά θα σπάσω vlogs, θα κάνω και τέτοιο, αυτό τι κάνεις. Παιδιά, θα σπάσω blog, θα φτιάξω ένα σπίτι. Θα φτιάξω ένα σπίτι, να. Παιδιά τα λέμε... Όπα, κάτσε να στο φτιάξω, Ωραία παιδιά, συνεχίζουμε. Έλα Βανέσα, σπάσε. Τώρα θα μαζέψω. Ένα ψεύτικο Minecraft από το Play Store. Και όσοι θέλετε το Minecraft, απλά είναι από το Play Store και είναι με λεφτά, 8 ευρώ. Θα το κάνουμε βίντεο Βανέσα, πώς γίνεται. Να. Και παίζει από το κινητό μου παιδιά η Βανέσα. Παίζει από το κινητό μου γιατί το κανάλι της δεν κολλάει το κινητό της. Είναι λίγο παλιό αλλά εντάξει. Τώρα πάμε κι άλλο ξύλο. Άμα δεν ακουγόμαστε πολύ καλά παιδιά, έχει θέμα το μικρόφωνο παιδιά. Έχει μπει σκόνη παιδιά, δεν το έχω καθαρίσει ποτέ. Ναι. Από τότε που βγήκε, από το 2020 που το είχα πάρει, το 2020 και καινούριο, από τότε δεν το έχω καθαρίσει καν το μικρόφωνο. Είμαι ο μόνος που δεν το καθαρίσει παιδιά ή και εσείς δεν το καθαρίσετε. Και πολύ είναι χρήσιμο για βίντεο όπως τώρα, αλλά και για παιχνίδια. Να ακούγεται πιο δυνατά και τέτοια. Και τσίκα πριν να πετάχτηκε. Κάτσε Βανέσα, δεν πήρες αυτό, το είδες. Το πήρες, ναι. Ωραία Βανέσα, έχεις κάνει 3 λεπτά βίντεο και 12 δεύτερα και πρέπει να φτιάξεις ένα crafting table. Ωραία, αυτό φτιάχνω εγώ. Πώς έφτιαξε. Ωραία. Εσύ μίλα Βανέσα. Μα εγώ θα μιλάω. Το κανάλι σου. Θα φτιάξω ένα σπίτι, ναι. Ωραία. Θα φτιάξω ένα σπίτι τώρα. Ωραία. Φτιάξω ένα σπίτι. Δεν σας το φτιάξω εγώ επειδή δυσκολεύεσαι να... Θα κάνω που να είναι. Θα την κάνω εξάσκηση παιδιά γιατί δεν έχει παίξει το κανονικό Minecraft. Έχει παίξει ένα... Θα το κάνουμε. Όχι. Παιδιά πατάω λίγο pause να βρούμε ένα... Πατάμε λίγο pause παιδιά για να βρούμε μια θέση να κάνουμε το βίντεο. Ναι. Ωραία παιδιά. Έλα μίλα Βανέσα. Βρήκαμε ένα σημείο. Όταν πάτησα pause για κάποιο λόγο παιδιά είπα να βρούμε θέση να φτιάξουμε το βίντεο αντί να πω σπίτι, αλλά τέλος πάντων. Δεν θα το φτιάξουμε ακριβώς, αλλά μόνο όσα μας περισσέψουν, πώς λέγεται, τέτοιο, μπερδεύτηκα. Ξύλο. Ναι, blocks. Παιδιά κάντε μια εγγραφή στο κανάλι της Βανέσας, πες το στη Βανέσα. Είναι το κανάλι σου, δεν σας το λέω εγώ. Παιδιά κάντε μια εγγραφή και ένα like στο βίντεο μου και στο κανάλι μου. Ωραία παιδιά, και εγώ έχω κανάλι, θα το αφήσω στην περιγραφή
του βίντεο, παιδιά. Ή όσοι δεν ξέρετε, ουσικά θα το αφήσω και στο τίτλο αλλά και στην περιγραφή για να το βρείτε. Πολύ μεγάλο κανείς. Όντως, δεν πειράζει, θα το κάνουμε τεράστιο, ok. Παιδιά, αυτά ήταν τα vlogs που μας περισσέψαν. Άμα σας άρεσε το βίντεο, πες το Βανέσα. Κάντε μια γραφή και ένα like. Και καλέμε σε άλλο βίντεο. Γεια σας. Γεια.